Ο μικρός πρίγκιπας, φεύγοντας από τη γη, αποφάσισε, πριν πάει να συναντήσει το τριαντάφυλλό του, να περάσει από το γαλαξία της φιλίας για να γνωρίσει πώς μπορεί να είναι αληθινός φίλος και το τριαντάφυλλό του. Στα αυτιά του ηχούσε ακόμα η φράση της αλεπούς. Μόνο με την καρδιά βλέπεις καλά. Η ουσία δεν φαίνεται από τα μάτια. Θα είσαι για πάντα υπεύθυνος για εκείνο που έχεις ξημερώσει. Είσαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό σου. Στην καρδιά του ηχούσαν οι σκέψεις του φυλλού του κι ας μην τις είχε ακούσει. Εκείνο που με συγκινεί τόσο πολύ σε αυτό το μισοκοιμισμένο παιδί είναι η πίστη του σε ένα λουλούδι. Είναι η εικόνα ενός τριαντάφυλλου που ακτινοβολεί μέσα του, όπως η φλόγα ενός λίχνου, ακόμα και όταν κοιμάται. Γεια σου! Τι κοιτάς με αυτόν τον φακό? Ψάχνω να δω τι έχουν οι άλλοι και δεν έχω εγώ. Οι άλλοι έχουν φίλους πολλούς και περνάνε υπέροχα. Και έχουν υπέροχα ρούχα. Είναι δημοφιλείς και όμορφοι. Τους βλέπω συνέχεια και στο Facebook και στο Instagram. Και νιώθω τόσο ασήμαντος και μόνος. Και γιατί δεν κάνεις κι εσύ δικούς σου φίλους? Και φοβάμαι πως δεν είμαι αρκετός. Και κανείς θα μ' αγαπήσει. Γι' αυτό κοιτάω συνέχεια τι κάνουν και τι έχουν οι άλλοι. Και μεγαλώνει τη στοιχεία μου. Ο πλανήτης μου είναι άλλος και φτωχός. Και γιατί δεν φυτέψεις έναν κήπο στον πλανήτη σου? Ποτέ ο κήπος μου δεν θα γίνει τόσο ωραίος σαν τον άλλο. Κι όμως, αρκεί ένα λουλούδι να φυτέψει την καρδιά σου και να το φροντίζεις και να το βλέπεις να μεγαλώνει κάθε μέρα για να είσαι πλούσιος. Αν κοιτάς αυτό το λουλούδι μέσα στην καρδιά σου κάθε πρωί να ανθίζει, θα είσαι ευτυχισμένος. Και τότε όλο και περισσότερα λουλούδια θα θέλουν να έρθουν στον πλανήτη σου και η άνοιξη θα βρίσκει τον πλανήτη σου ανθισμένο. γεια σου! Θέλεις να παίξουμε? Τι κοιτάς μέσα στον καθρέφτη? Τον εαυτό μου. Είμαι τόσο όμορφος, τόσο συναρπαστικός, τόσο τέλειος. Είμαι ο καλύτερος από όλους. Μα δεν υπάρχει κανένας άλλος εδώ. Δεν θέλεις να παίξουμε μπάλα? Είμαι καλύτερος στην μπάλα από εσένα. Είμαι ο καλύτερος από όλους. Μα είσαι τόσο μόνος. Τι νόημα έχει να είσαι καλύτερος άμα δεν υπάρχει κανένας άλλος γύρω σου? Αυτό που κάνει τη ζωή όμορφη είναι το μοίρασμα, το παιχνίδι και η παρέα. Αλήθεια, ποιον είμαι καλύτερος? Δεν υπάρχει κανένας πια γύρω μου. Έχουν φύγει όλοι. Γεια σου! Θέλω να μάθω τι είναι η πραγματική φιλία. Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Ναι, γιατί όχι. Για πες μου, είσαι διάσημος? Έχεις πολλούς φίλους? Πόσους ακόλουθους έχεις στο Instagram? Στη γη γνώρισα μία λεπού και έναν πιλότο. Με βοήθησαν και με αγάπησαν πραγματικά. Αλλά δεν έχω Instagram. Αδιάφορος. Μήπως είσαι πλούσιος, έχεις πολλά λεφτά? Όχι, αλλά έχω έναν πλανήτη με ένα λουλούδι που το αγαπώ πολύ. Λουλούδι? Μα πόσο μπορεί να κοστίζει ένα λουλούδι? Μήπως είσαι καλός μαθητής? Θα μου δίνεις τις ασκήσεις έτοιμες για το σχολείο? Έχω περιέργεια να γνωρίσω τον κόσμο και τους ανθρώπους, να μάθω τι είναι η φιλία. Μα πόσο αδιάφορος. Εμένα δεν με νοιάζει ένας φίλος αν δεν έχω κάτι να κερδίσω. Αν δεν έχει πολλούς φίλους, πολλά λεφτά ή αν δεν με βοηθάει να αντιγράψω στο σχολείο. Τότε γιατί ο πλανήτης είναι τόσο άδειος? Δεν έχει παιχνίδι.
ίδια, γέλια, χαρούμενα παιδιά. Είναι τόσο θλιβερός ο πλανήτης σου. Είναι αλήθεια θλιβερός. Αν ανοίξεις την καρδιά σου, θα δεις ότι η αγάπη μπορεί να κάνει τον πλανήτη σου πιο όμορφο και χρωματιστό. Σημαντικά πράγματα στη ζωή δεν μπορείς να τα ζυγίσεις με ζυγαριά. Μπορείς μόνο να τα νιώσεις με την καρδιά. Και τώρα φεύγω, γιατί θέλω να γνωρίσω τι είναι η πραγματική φιλία. Καλώς το. Έλα κοντά να κάνουμε παρέα. Επιτέλους, κάποιος που με καλοδέχεται, που με θέλει για φίλο. Έλα, πλησιέσαι. Έχω τα πάντα εδώ. Θέλεις ένα τσιγάρο? Μα όχι, δεν καπνίζω και δεν νομίζω ότι θα κάνει καλό στην υγεία μου. Α, καλά. Έχω διάφορες συστάσεις που θα ταξιδέψουν. Μπα, περνάω ωραία ούτως ή άλλως και δεν νομίζω ότι έχω να μου προσφέρω κάτι παραπάνω. Α, καλά. Πάμε να κοροϊδεύσουμε και να βρίσκουμε άλλα παιδιά. Θα έχει πολύ πλάκα. Δεν νομίζω ότι είναι αστείο να πληγώνεις άλλους ανθρώπους. Τότε φύγε. Δεν θέλουμε ξενέρωτους στην παρέα μας. Θα φύγω τρέχοντας, αλλά δεν βλέπω γύρω σου πραγματικούς φίλους. Αυτοί που σε παρέσυραν δεν είναι τώρα εδώ και ο πλανήτης σου είναι σκοτεινός και άδειος. Πραγματικά, νόμιζα ότι θα με έκαναν παρέα εάν κάπνιζα ή έπαιρνα ναρκωτικά ή αν κοροϊδεύα άλλα παιδιά. Όμως, παρόλο που το έκανα όλα αυτά, κανείς δεν είναι δίπλα μου πραγματικά. Και πάλι, είμαι μόνος και πιο ευτυχισμένος από ποτέ. Ίσως εδώ να ζει κάποιος που έχει να μου διδάξει κάτι σημαντικό. Καλώς ήρθες. Είμαι ο φίλος που φροντίζει. Ο πλανήτης μου είναι αφιερωμένος σε όλους εκείνους που χρειάζονται έναν νόμο για να στηριχτούν ή κάποιον να τους ακούσει. Και εσένα, μικρέ πρίγκιπα, τι σε φέρνει εδώ? Θέλω να μάθω για τη φιλία. Τι σημαίνει να είσαι καλός φίλος. Τι σημαίνει να αγαπάς πραγματικά κάποιον. Έλα, κάθεσαι μαζί μου, θα σου δείξω. Η φιλιά, μικρέ πρίγκιπα, είναι σαν αυτόν τον κήπο. Τα ολούδια δεν φυτρώνουν μόνα τους. Χρειάζονται φροντίδα, νερό και λίγη υπομονή. Έτσι είναι και οι φίλοι. Πρέπει να τους φροντίζεις, να τους ακούς όταν έχουν κάτι να πούν και να τους βοηθάς να ανθίσουν. Αλλά πώς ξέρεις ποιος είναι πραγματικός φίλος? Ένας πραγματικός φίλος, αγόρι μου, είναι αυτός που θέλει το καλό σου, ακόμα και όταν δεν είσαι εκεί για να το δεις. Είναι αυτός που σε ενθαρρύνει να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, χωρίς να ζητά τίποτα σαν αντάλλαγμα. Είναι σαν το κυπουρό που ποτίζει το λουλούδι, χωρίς να περιμένει κάποιος να του πει ευχαριστώ. Νομίζω πως καταλαβαίνω. Η φιλία είναι να δίνεις χωρίς να περιμένεις αντάλλαγμα. Είναι να νιώθεις χαρά όταν βλέπεις τον άλλον ευτυχισμένο. Ακριβώς, και να θυμάσαι. Η φιλία δεν είναι ποτέ βάρος, αλλά ένα δώρο. Ένας φίλος είναι ένας φάρος στο σκοτάδι και μια ζεστή κουβέρτα στον κρύο χειμώνα. Ευχαριστώ που μου έδειξες τι είναι να είσαι πραγματικός φίλος. Θα πάρω αυτό το μάθημα μαζί μου στα αστέρια. Τώρα ήταν έτοιμος να συναντήσει το τριαντάφυλλό του. Μέσα από όλη του την περιπλάνηση είχε μάθει τι είναι πραγματική φιλία και ήξερε ότι για να είναι πραγματικός φίλος για το λουλούδι του θα έπρεπε να καλλιεργεί και να φροντίζει τη φιλία του κάθε μέρα.